Περιγράφουμε τώρα τη διαδικασία. Τώρα κάνουμε προεγχειρητικό έλεγχο. Ο ασθενής. Προεγχειρητικό έλεγχο. Νομίζω ότι είμαστε σε πολύ καλή φάση. Βάλε και κάνα κρεμμύδι, θέλει ο φίλος μου ο Θάνος. Βάλε κρεμμύδι. Έτσι, μπράβο. Έτσι. Άλλοι το λούζονται και άλλοι το γεύονται, να πούμε. Βάλε μια ντομάτα. Όχι ρε μεγάλε, το δει. Τώρα είμαι, ξέρεις, στο επίκεντρο. Η δημιουργία αυτού του καλλιτεχνήματος. Μπες μέσα. Ο μαέστρο Ντιμόντα. Μάνα, αυτό είναι τεράστιο να πούμε. Θα γίνουμε, τίνκα θα γίνουμε. Βγάλε μας μια εδώ πέρα να πούμε. Εδώ, όπως οι ψαράδες, και οι ψαράδες, έτσι. Κάνουμε όλη τη σούβλα. Μπαμ, κάτι. Τραβάς τώρα γιατί λέμε... Τραβάει κανονικά. Βίντεο είναι, ξέρεις. Ό,τι υποθεί εδώ πέρα θα είναι... Σκίσε κρέας, σκίσε κρέας. Απλά δεν το δείχνουμε σε όλους. Και σε όλες. Γιατί είναι Πάνε και εσύ, ντροπή. σε μεγάλο, έλα. Πάνε και εσύ. Που ξέρουν οι γυναίκες να πετάνε. Τι είπες? Να βάλω κι εγώ λίγο ρε Που παιδιά. ξέρουν οι γυναίκες Να να βάλω πετάνε. κι εγώ λίγο. Που ξέρουν οι γυναίκες να περνάνε. Μόνο αυτό. Μην το φας όλο, Παιδιά, τόσο μετασυγχωρήσεως. Με το συμπάθειο λέμε. Με το συμπάθειο. Σκιστό κρέας. Βάλε κρεμμύδι. Του κρεμμυδιού θα γίνει, Του κρεμμύδιου. Από εδώ είναι καλά, γιατί ξέρεις κάνει τέτοιο, έχει φως από πίσω. Εδώ έχει καλό παράθυρο. Εδώ, πιο καθαρό. Εδώ είναι τέλεια. Όχι ρε εσύ. Νίκο, είναι από εκεί που ξεκινάει το παντελόνι σου μέχρι κάτω. Πρόσεχε μην το πατήσετε και σκοντάψτε να πούμε.